Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα καινούργιο βίντεο. Σήμερα θα σας δείξουμε το FIFA 365 άλμπουμ μας του 2024. Είμαι εγώ ο Γιάννης μαζί με τον Παναγιώτη. Και αν δεν έχετε κάνει like και subscribe στο Brothers Gaming, σας παρακαλούμε κάντε ένα like και subscribe γιατί μας βοηθάει πάρα πολύ. Επίσης αν δεν έχετε κάνει like και subscribe στο Foolish Gaming, όπου είναι το κανάλι που έχω εγώ, ο Παναγιώτης και οι φίλοι μας, κάντε και ένα subscribe εκεί πέρα γιατί μας βοηθάει και εκεί πέρα πάρα πολύ. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε με τους Top Masters, τους δύο τους έχω τύχει εγώ και τους άλλους και τους τρεις τους έχει τύχει ο Παναγιώτης. Την άλλη Invisible ο Παναγιώτης την έχει τύχει στο άλλο άλμπουμ. Εδώ έχουμε τη River Plate όπου μας λείπουν 4. Εδώ έχουμε την Palmeiras όπου μας λείπει ένας, ο Fans Favorite, ο Ντουντού. Εδώ έχουμε την Arsenal όπου μας λείπουν 3 παίκτες. Και εδώ είναι η πρώτη ομάδα που έχουμε ολοκληρώσει, η Liverpool. Εδώ έχουμε τη Manchester City όπου μας λείπουν 2. Εδώ έχουμε την Manchester United, την αντίπαλο της Manchester City, όπου επίσης μας λείπουν 2. Εδώ έχουμε την Newcastle, όπου και εδώ μας λείπουν 2. Εδώ είναι η δεύτερη ομάδα που έχουμε ολοκληρώσει, η Ατλέτικο Μαδρίτης. Να ξέρετε έχουμε ολοκληρώσει όλες τις ισπανικές. Η Μπαρσελόνα που είναι η τρίτη. Και η Ρεάλ Μαδρίτης όπου είναι η τέταρτη. Εδώ έχουμε την Paris Saint-Germain όπου μας λείπουν 4 παίκτες. Εδώ έχουμε την Bayern Μονάχου, όπου είναι η πέμπτη ομάδα που έχουμε ολοκληρώσει. Εδώ ξεκινάμε με τις ελληνικές ομάδες, όπου ξεκινάμε με την ΑΕΚ. Εδώ έχουμε τον Ολυμπιακό, όπου μας λείπουν 6, δεν έχουμε πολλοί παίκτες του Ολυμπιακού. Εδώ έχουμε τον ΠΑΟΚ, όπου εδώ μας λείπουν 6. Και εδώ έχουμε τον Παναθηναϊκό, που είναι η 6η ομάδα όπου μας λείπει. Όπου έχουμε, συγγνώμη. Εδώ είναι η 7η ομάδα όπου έχουμε ολοκληρώσει με τον Παναγιώτη, η Ίντερ, η Juventus. Και εδώ έχουμε την τελευταία ομάδα που έχουμε ολοκληρώσει, την Μίλαν, η οποία είναι η 8η. Εδώ έχουμε την Λάτσιο, όπου μας λείπει μόνο goalkeeper. Και ξεκινάμε με τα Titan Magician Dominator. Εδώ έχουμε τους Titans όπου μας λείπουν 3, τους Magician όπου μας λείπουν 5 και τους Dominators όπου μας λείπει ένας και αυτός είναι ο Lewandowski. Εδώ έχουμε τους Time Machines και τους Rising Stars, έχουμε λίγους παίκτες. Εδώ έχουμε τους Top Keepers και επίσης τους Giants. Για όσους δεν το έχουν παρατηρήσει, εδώ πέρα έχουν κάτι που γράφει τι έχουν κάνει στην ομάδα. Εδώ τα βλέπετε παιδιά. Και ο De Bruyne έχει. Και εδώ ξεκινάμε με τις κάρτες περιορισμένης έκδοσης, όπου έχουμε τις Limited Editions. Εδώ έχουμε τις Limited Editions Premium και τις Momentums, όπου έχουμε το Rodri και το Musiala. Εδώ έχουμε τις κάρτες Premium Gold και εδώ παιδιά μη μας κράξετε, αλλά είναι οι κάρτες που έχουμε φτιάξει. Μη κράξετε εμένα βασικά γιατί το Παναγιώτη είναι πολύ καλύτερη. Έχουμε φτιάξει Ronaldo Top Master, αυτή είναι η δικιά μου και αυτή του Παναγιώτη. Είναι πολύ ωραίες παιδιά, γράψτε ποια σας αρέσει περισσότερο στα σχόλια. Και εδώ έχουμε τα 350 coins και τα 150 coins. Και αυτό ήταν το άλμπουμ το βίντεο για σήμερα και το FIFA 365 άλμπουμ. Αν σας άρεσε κάντε μία εγγραφή και πατήστε το like. Bye bye guys.